Θέλουμε να σας καλωσορίσουμε, κύριε καθηγητά, κύριε Βέτα, στην συνεδρίαση του Κυβερνητικού Συμβουλίου Οικονομικής Πολιτικής. Θέλω να σας ευχαριστήσω που αναλάβατε αυτή την πρωτοβουλία μαζί με έγκριτους οικονομολόγους από την Ελλάδα, από το εξωτερικό, να μας βοηθήσετε στην εκπόνηση ενός μακροπρόθεσμου στρατηγικού σχεδίου ανάπτυξης της χώρας. Είναι μια εγγύηση για την μακροπρόθεσμη ευημερία όλων των πολιτών της. Αν και βγαίνουμε από την κρίση, νομίζω ότι δεν πρέπει ποτέ να ξεχάσουμε τους λόγους που μας οδήγησαν σε αυτήν και συνεπώς ένα στρατηγικό πρόγραμμα για την εθνική οικονομία, συμβατό με την απαραίτητη ανάγκη να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας, μπορεί να θεραπεύσει παλιά διαρθρωτικά προβλήματα για τα οποία έχουμε μιλήσει πολλές φορές και στο παρελθόν, το υψηλό δημόσιο χρέος το οποίο εξακολουθεί να ταλαιπωρεί την ελληνική οικονομία, θεσμική καχεξία, σχετικά χαμηλή παραγωγικότητα, περιορισμένη δυνατότητα χρηματοδότησης επενδύσεων, δημοσίων και ιδιωτικών, αρνητική αποταμίευση, αλλά και το γεγονός ότι μέχρι σήμερα είχαμε μία αναποτελεσματική κοινωνική στόχευση προς τους πραγματικά ευάλωτους. Αυτές είναι μακροπρόθεσμες προκλήσεις, τις οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Δεν είναι ζητήματα τα οποία λύνονται με ένα μαγικό ραβδί. Χρειάζονται πολιτικές, οι οποίες θα πρέπει να υλοποιηθούν με συνέπεια σε βάθος χρόνου, και γι' αυτό και ζητήσαμε την δικιά σας συνδρομή, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε μία ανεξάρτητη και τεκμηριωμένη ματιά για να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά αυτές τις προκλήσεις. Ξέρετε καλά ότι αυτή η μελέτη δεν ξεκινά από ένα λευκό χαρτί. Η κυβέρνηση έχει ήδη προωθήσει ένα πολύ συγκροτημένο εθνικό σχέδιο μεταρρυθμίσεων με 134 μεγάλες κεντρικές παρεμβάσεις, και ταυτόχρονα επιμέρους σχέδια εκπονούνται από τα Υπουργεία, όπως για παράδειγμα το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα. Θα βρείτε λοιπόν πολύ χρήσιμη ύλη, αλλά και πιστεύω πολύ αξιόλογους συνεργάτες για να μπορείτε να εμβαθύνετε στο έργο σας. Το σχέδιό μας είναι πολύ φιλόδοξο. Είναι μια Ελλάδα η οποία θα εξασφαλίζει ανάπτυξη και ευημερία για όλους τους πολίτες μέσα από ένα καινούριο αναπτυξιακό μοντέλο, το οποίο θα τοποθετεί την προστασία του περιβάλλοντος στο κέντρο των πολιτικών μας επιλογών. Και το ίδιο φυσικά ισχύει και για την ανάγκη να προχωρήσουμε σε έναν πολύ τολμηρό ψηφιακό μετασχηματισμό, όχι μόνο του κράτους, αλλά και του τρόπου με τον οποίο είναι οργανωμένη συνολικά η ελληνική κοινωνία. Ψηφιακές προκλήσεις και κλιματική αλλαγή είναι δύο παγκόσμιες προκλήσεις, τις οποίες πρέπει και εμείς να ενσωματώσουμε στις δικές μας πολιτικές. Σας ευχαριστώ λοιπόν για ακόμα μια φορά για την συμβολή σας στην αναγέννηση της ελληνικής οικονομίας, και θα περιμένουμε πολύ ενδιαφέρον τα πορίσματά σας. Και είμαι πάντα στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε βοήθεια και σας εύχομαι καλή δουλειά. Καλημέρα κύριε Πρωθυπουργέ και κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά που έχετε πει ως τώρα. Είναι ακριβώς αυτά που σκεφτόμαστε και εμείς τι να κάνουμε. Με μεγάλη ευχαρίστηση δέχτηκα την πρόσκλησή σας να προεδρεύσω του Συμβουλίου Αναπτυξιακής Στρατηγικής, γιατί πιστεύω πως η Ελλάδα υπέφερε πολύ τα τελευταία 10 χρόνια. Ίσως να μην χρειαζόταν να υποφέρει τόσο όσο υπέφερε, στο βαθμό που υπέφερε. Οπωσδήποτε υπάρχουν πολύ καλές προοπτικές ανάπτυξης, αλλά χρειάζεται δουλειά για μεταρρυθμίσεις, για νέες υποδομές. Χρειάζεται πολιτική βούληση, η οποία πιστεύουμε πως υπάρχει, και γι' αυτό δεχτήκαμε και την πρόσκληση να προετοιμάσουμε σχέδιο. Έχω δει αυτά που έχετε ετοιμάσει ως σήμερα και είναι πράγματι μεγάλα σχέδια, πολύ καλά για την οικονομία. Και στους κλάδους στους οποίους θα δουλέψουμε και στο επίπεδο που βρισκόμαστε είναι οπωσδήποτε συναφή με αυτά. Πιστεύουμε πως, το βλέπουμε μάλλον τις μεταρρυθμίσεις και το σχέδιό μας σε δύο μέρη κυρίως, δηλαδή στο πρώτο μέρος μεταρρυθμίσεις και πολιτικές που να εξυγχρονίσουν την ελληνική οικονομία, να την φέρουν ας πούμε στο επίπεδο των πιο
σύγχρονων και ανεπτυγμένων μικρών οικονομιών της Ευρώπης, δηλαδή ας πούμε Ολλανδία, Δανία, Ισραήλ ακόμα. Και αφού φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, θα βρισκόμαστε σε πολύ καλή θέση να αντιμετωπίσουμε τις παγκόσμιες προσκλήσεις, που όπως έχετε πει είναι η νέα τεχνολογία, η ψηφιακή τεχνολογία και η κλιματική αλλαγή. Η Ελλάδα σήμερα βρίσκεται πολύ πίσω, κυρίως στην ψηφιακή τεχνολογία, αλλά είναι οπωσδήποτε απαραίτητο να την υιοθετήσει, διαφορετικά θα χάσει ανταγωνιστικότητα, θα πάει ακόμα πιο πίσω. Και έχουμε στο νου τι χρειάζεται, έχω δουλέψει πολύ πάνω σε αυτό και με το Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ και παγκόσμια και με τους συναδέλφους εδώ. Πιστεύουμε πως εφαρμόζοντας αυτό το πρόγραμμα, και αυτό αναφέρεται περισσότερο και στην ειδικότητά μου στο Πανεπιστημίο, θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας για πολύ περισσότερους και νέους, να σταματήσει το brain drain, ας πούμε, και περισσότερες γυναίκες θα χρειάζεται να μπουν στην ελληνική οικονομία, το οποίο χρειάζεται πάρει και η κοινωνική πολιτική μαζί με την οικονομική πολιτική, και αυτά θα τα λάβουμε όλα υπόψη. Και περισσότερες λεπτομέρειες αργότερα, αλλά έχουμε κάνει ένα καλό ξεκίνημα, έχουμε ένα μήνα εδώ που τα συζητάμε, έχουμε κάνει δύο συζητήσεις. Και η ομάδα είναι φυσικά εξαιρετική, οι συνάδελφοι εδώ. Ευχαριστούμε πολύ.